Ο στόχος του παιχνιδιού. Ο κάθε παίκτης προσπαθεί να φτιάξει το καλύτερο AI ανταγωνιζόμενος με κάθε άλλο παίκτη. Ο πρώτος παίκτης που θα μαζέψει αρκετούς πόντους νικάει. Το παιχνίδι παίζεται με μέχρι 4 άτομα. Η αρχή του παιχνιδιού. Η τράπουλα ενεργειών και η τράπουλα ερωτήσεων, δηλαδή οι quiz κάρτες, ανακατεύονται και τοποθετούνται στο κέντρο του τραπεζιού κλειστές. Οι παίκτες ρωτάνε το ChatGPT για το ποιος θα φάει πρώτος ή ρίχνεται απλά ένα ζάρι. Κάθε παίκτης παίρνει 3 κάρτες. Κάθε παίκτης επίσης διαλέγει έναν χαρακτήρα. Το παιχνίδι τελειώνει όταν ένας παίκτης φτάσει στους 12 πόντους. Στην αρχή κάθε γύρου, αρχίζοντας από το πρώτο παίκτη και συνεχίζοντας δεξιόστροφα, ο κάθε παίκτης πρέπει να πάρει όποιες από τις παρακάτω ενέργειες θέλει, αλλά με την εξής σειρά. Ο παίκτης τραβάει μια κάρτα ενέργειας, ο παίκτης παίζει μια κάρτα ή ξεσκαρτάρει μια κάρτα, ο παίκτης πρέπει να πάρει μια κάρτα από το quiz deck και να την σκανάρει με την εφαρμογή AR Tutor και αν απαντήσει στις 3 ερωτήσεις σωστά, παίρνει έναν πόντο. Αφού το παίκτης εξαντλήσει τις ενέργειες που μπορεί να πάρει, μπορεί να τελειώσει τον γύρο του και να αφήσει τον επόμενο να αρχίσει τη σειρά του. Τα σκατά είναι οι κάρτες που βγαίνουν από το παιχνίδι, πηγαίνουν κάτω δίπλα στην αντίστοιχη τράπουλα. Αν κάποια τράπουλα αδειάσει, τα αντίστοιχα σκαρτά ανακατεύονται και ξαναφτιάχνουν την τράπουλα. Οι κάρτες ερωτήσεων, οι quiz κάρτες, έχουν ένα κωδικό σύμβολο πάνω τους που ανακατευθύνει τον παίκτη στο αντίστοιχο quiz αφού του κάνουν scan. Κάθε κάρτα ερωτήσεων έχει έναν βαθμό δυσκολίας. Ο βαθμός δυσκολίας καθορίζει πόσο χρόνο έχει ο κάθε παίκτης για να απαντήσει τις 3 ερωτήσεις. Εάν ο παίκτης πάρει παραπάνω από τον χρόνο που λέει η κάρτα, αποτυγχάνει αυτόματα το quiz και δεν παίρνει πόντο.